Από εδώ εκεί πάμε στο φαΐ και δεν ξέρω γιατί δεν βλέπω το φαΐ. Βλέπω να βάλουμε το κομμάτι σου που ήθελε να διασκεδάσει και το κομμάτι σου που ήθελε να κάνει οικονομίες. Υπάρχει και το κομμάτι το οποίο έκρυβε από σέναν ότι τα οικονομικά δεν ήταν τόσο καλά. Ναι, υπάρχει και αυτό. Εγώ όμως εγώ δεν ασχολήθηκα με αυτό. Ναι, αυτό είναι. Ίσως και δεν ήθελα καθόλου να ασχοληθώ. Με τι? Δηλαδή, Με τι δεν ήθελες καθόλου να ασχοληθείς? είχα κουραστεί πιθανόν. Είχα κουραστεί. Άστε δικαιολογία, άστε στη Η δικαιολογία αυτή είναι, ναι, ναι. Δεν με Είχα νοιάζει μία δικαιολογία. διαφορά. Δεν μπορώ να είμαι και διάφορη. Όχι, είναι άμυνα από τον εαυτό σου. Γιατί ήταν κάτι σημαντικό για σένα, ναι, για το οποίο ήσουν αδιάφορη. Γιατί για κάνει την ερώτηση, δεν μπορώ να είμαι αδιάφορη για κάτι εξαιρετικά σημαντικό για μένα, ναι. Για κάντε αυτή την ερώτηση, κάντε μου. Έτσι όπως την είπα εγώ. Κάντε την. Απλά πες μου. Βεβαίως, δεν μπορώ να είμαι αδιάφορη για κάτι εξαιρετικά σημαντικό για μένα, ναι. Για πες το. Δεν μπορώ να είμαι αδιάφορη. Όχι, δεν μπορώ. Είναι ερώτηση, έτσι. Δεν μπορώ να είμαι αδιάφορη για κάτι εξαιρετικά σημαντικό για μένα. Ναι. Για πες το. Μπορώ να είμαι αδιάφορη για κάτι... Όχι, εγώ το είπα συγκεκριμένα. Δεν μπορώ να είμαι αδιάφορη για κάτι εξαιρετικά σημαντικό για μένα. Ναι. Αυτό. Δεν μπορώ να είμαι αδιάφορη για κάτι εξαιρετικά σημαντικό για μένα. Εντάξει, ήθελα με ερωτηματικό το δεν, αλλά δεν πειράζει. Πώς νιώθεις που το είπες? Έχει ένα ενδιαφέρον. Τι δηλαδή, πού είναι το ενδιαφέρον? Θυμάστε παλιά που σας είπα με βγαίνει μια σκανταλιά που την είχαμε δουλέψει. Ναι, τι σκανταλιά? Πάλι αυτό μου. Δηλαδή, ναι ρε παιδί μου, μπορώ να έχω και να κάνω και σαν να παίζω με τον εαυτό μου τώρα. Μπράβο. Το είχαμε δουλέψει παλιά αυτό. Ναι, εντάξει. Σαν δηλαδή, ναι ρε εσύ, είναι πολύ σημαντικό για μένα, αλλά το έκανα. Ναι, δηλαδή δικαιολογούμε πάλι. Σκανταλεύομαι. Το έκανα δεν είναι δικαιολογία. Πρόσεξε τι είπες. Το έκανα δεν είναι δικαιολογία. Δεν ανοίξει τις δικαιολογίες. Είναι σημαντικό για εσένα, ναι, αλλά το έκανα. Αυτό δεν είναι δικαιολογία. Προσέχεις. Δεν έβαλες δικαιολογία. Δεν την έχωσες μέσα. Θετικό είναι. Δεν το λέω για αρνητικό. Εγώ ξαναπέσω αυτό που είπες, ξαναπέσω. Να το ακούσω πάλι, σε παρακαλώ. Αυτό που είπες, ναι. Δηλαδή, έχω το δικαίωμα όχι, ήταν σημαντικό για μένα, αλλά το έκανα. Αυτό θέλω να ακούσω να το λες. Ήταν σημαντικό για μένα, το έκανα. Πώς νιώθεις που το είπες? Ελευθερώθηκα. Πολύ ενδιαφέρον, δεν είναι? Ναι, που έχω το θάρρος να το κάνω. Για ξαναπες το, πάλι το ίδιο. Ήταν σημαντικό για μένα, το έκανα και... Μην μου προσθέτεις πράγματα στην πρόταση. Το και είναι πρόσθεση. Κατάλαβες τι γίνεται? Κατάλαβα, ναι. Ήταν σημαντικό για μένα, ναι. Το έκανα. Οκ. Πώς νιώθεις? Σαν να μου έρχεται να πω... Ενδιαφέρον δεν είναι? Ναι. Βλέπεις πώς είναι, επειδή έφαγα 5 ώρες να εξηγώ ότι η δικαιολογία είναι πάρα πολύ κακό πράγμα και δεν βοηθάει καθόλου και προσπαθώ να το πεις χωρίς τη δικαιολογία, που το είπες, έτσι. Αυτό που είπες, το είπες, σου έφυγε να το πεις χωρίς τη δικαιολογία. Βλέπεις τις συνέπειες του να λες τα πράγματα χωρίς τη δικαιολογία. Αλλά... Το βλέπεις μέσα σου? Το έχω συνηθίσει τόσο πολύ με τη δικαιολογία που βγαίνει αυτό. Δεν πειράζει, αλλά εδώ το βλέπεις χωρίς τη δικαιολογία. Εγώ αυτή τη στιγμή ένιωσα να με νοιάζομαι, να με θέλω. Δηλαδή δεν έκανα κάτι. Δεν είναι υπέροχο αυτό? Ναι, υπέροχο είναι. Ξαναπες πάλι το ίδιο πράγμα.
Ήταν κάτι πάρα πολύ ήταν σημαντικό για μένα, το έκανα. Πολύ ωραία. Πώς νιώθεις? Πολύ τρυφερά, πολύ τρυφερά. Μου κάνει. Ξαναπες το. Ήταν κάτι σημαντικό για μένα, το έκανα. Πολύ ωραία. Ήταν κάτι σημαντικό για μένα, το έκανα. Με βγαίνει μια καλοσύνη για μένα, έτσι μια τρυφεράδα, με αυτό μου ταιριάζει. Ναι. Βλέπεις τι γίνεται όταν δεν βάζεις τη δικαιολογία μέσα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον τώρα αυτό που το λέω. Το βλέπεις? Ναι. Ξαναπες το. Ήταν κάτι σημαντικό για μένα, το έκανα. Πολύ ωραία. Πώς νιώθεις? Όλο και καλύτερα νιώθω, ένιωσα πολύ καλά. Ωραία, το ξαναλες. Και αυτό το πράγμα να με νιώσω, να με σφίξω, Ναι. το έχω πάρα πολύ ανάγκη. Ωραία. Δεν σε εμποδίζει κανένας. Πες το πάλι, σε παρακαλώ. Πόσο μπορώ, θα αρχίσω να κλαίω τώρα, μην βάζετε άλλο. Πες το εσύ τώρα. Ήταν σημαντικό για μένα, το έκανα. Να σηκωθώ. Άμα νιώσεις την ανάγκη να σηκωθείς, δεν μπορείς να σηκωθείς. Κύριε Κώστα. Ναι. Εντάξει. Πώς νιώθεις τώρα? Ήταν σημαντικό για μένα. Ναι. Το έκανα. Ωραία. Πώς νιώθεις? Θέλω να κάνω μασάζ στην πλάτη μου, γιατί πονούσε και η πλάτη μου όλες αυτές τις μέρες. Ναι. Σαν να ένιωθα ένα βάρος. Και τώρα τι έχει γίνει το βάρος αυτό? Σαν ελευθερώνομαι. Πώς είναι καλύτερα έτσι? Είναι καλύτερα έτσι? Ναι. Για φαντάσου ότι το λες στην πλάτη σου. Αυτό, πες το, αλλά φαντάσου ότι το λες στην πλάτη σου. Ναι. Πες το. Ήταν σημαντικό για μένα. Το έκανα. Ναι, το έκανα. Περίμενε. Το έκανα. Περίμενε λίγο και δες την πλάτη σου. Παρατήρησε την πλάτη σου. Και όλες αυτές τις μέρες έλεγα να πάω σε μία φυσιοθεραπεύτη να με κάνει βεντούζες. Τόσο πόνο ένιωθα. Και τώρα πώς και σαν το στομάχι μου να είναι καλύτερα τώρα. Δηλαδή η πλάτη... Ναι, πες το και στο στομάχι σου. Το ίδιο. Ήταν κάτι σημαντικό για μένα. Το έκανα. Το έκανα. Και πώς είναι το στομάχι σου τώρα? Θέλει και αυτό χάρια. Το ζόρισα πολύ. Ξέρεις, πολύ πίεση. Είναι πολύ άλλο το στομάχι μου θέλει χάδια και αυτό και άλλο το στομάχι μου πονάει. Είναι τελείως άλλο πράγμα. Δεν ξέρω αν το δέχεσαι ή αν το αμφισβητείς. Θέλω να με φροντίσω τελικά. Πολύ αυστηρή είμαι. Μου ταιριάζει αυτό το πολύ αυστηρή τώρα. Δεν πειράζει. Μισό λεπτάκι. Θα σου βάλω να δεις ένα βίντεο το οποίο στο είχα βάλει στο σεμινάριο. Αυτό με